Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα με ευχές για υγεία, υγεία και υγεία. Το καλύτερο τρέμπλ που μπορεί να γίνει πριν, τώρα και πάντα. Δεδομένη ευχή. Όσοι πήγατε τόσοι να γυρίσατε, για να ξαναπάτε αύριο, γιατί το βλέπω τη μερική. Έτσι. Είναι, πώς το λένε σήμερα, του Αγίου Ενδιάμεσου. Του Αγίου Ενδιάμεσου. Κάτι τέτοιο βλέπω πολύ να παίζει στα social media το πρωί. Ναι, ναι, αυτό εδώ πέρα είναι λίγο... Καλησπέρα λίγο... για από μένα και τα χρόνια πολλά και σε όσους γιόρταζαν και σε όσους γιορτάζαμε και χθες. Είναι λίγο άβολη η εργάσιμη. Ναι, πολύ άβολη. Ειδικά αν έχεις να φύγεις μακριά και είναι να ξαναφύγεις αύριο. Τι, και να γυρίσεις πότε, να γυρίσεις Πέμπτη, να δουλέψεις, να γυρίσεις Παρασκευή και μετά. Ναι. Άντε πάλι. Πολύ άβολο φέτος έτσι. Λοιπόν, εκτός από φαγητό που φαντάζομαι είχε μπόλικο το διήμερο, το τριήμερο, το οποίο. Διήμερο το λέμε επειδή ξέρεις την πρώτη εργάσιμη πάντα τη θεωρούμε ως Δευτέρα. Άσχετα είναι Τρίτη. Και αν σκεφτόμαστε την Πέμπτη, είναι μια άλλη ιστορία αυτή. Είχε αρκετό ποδόσφαιρο και τι συζήτηση γι' αυτό. Από πού να αρχίσω, από ό,τι έγινε στη Γερμανία, που ακόμα και τώρα στις τελευταίες αγωνιστικές οι δύο ομάδες παίζουν για τίτλο, δεν παίζουν την ίδια ώρα και ο ένας έκλαιγε τη μοίρα του και ο άλλος έκλαιγε την ευκαιρία του. Από την Αγγλία που βγήκαν τα υποδεκάμετρα για τον κόλλο του Αγκουέρο. Από την τεχνολογία, που είναι ο Τάσος, δεν είναι ο Τάσος. Σήμερα να μας πει για τεχνολογία που δεν του αρέσει. Από τη δεύτερη κατηγορία που θα συζητάμε για χρόνια αυτή τη φάση με στο Λίτσα στον Βίλα. Αυτό πάλι. Είχε πολύ πράγμα. Από αυτά που σήκωσαν με το Άζαξ η Φίλ τη Σίντερ στο ντέρμι με τη Γιουβέντους. Την κολάρα που έβαλε εκεί ο Ναγκολάν. Είναι πρωτοποίηση. Είχε στην Ευρώπη το Σαββατοκύριακο ήταν φωτιά. Και έχουμε και ημιτελικό Champions League σήμερα, τον πρώτο από τους δύο. Δηλαδή, ώστε να προλάβουμε να πούμε για όλα αυτά, πάμε σήμερα κατευθείαν. Μπαίνουμε στο καλό. Στο καλύτερο, μάλλον. Ας τα πάρουμε λίγο με τη σειρά χρονικά, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Γιατί νομίζω ότι. Στα διατάξουμε όπως τα είδαμε, με τη σειρά τους. Μπράβο. Έστω έχουν περάσει 2-3 μέρες, είναι ακόμα εντός εισαγωγικών φρέσκα. Στην Αγγλία. Στην πρώτη κατηγορία υπάρχουν δύο ομάδες που τα κερδίζουν όλα τις τελευταίες αγωνιστικές. Είναι η Liverpool και η City. Και απλά η μία δεν θα πάρει το πρωτάθλημα από τις δύο. Και η μία θα πάρει το πρωτάθλημα. Και υπάρχει μάχη για την τρίτη και την τέταρτη θέση, που από εκεί από την τρίτη μέχρι την έκτη θέση, αυτές οι ομάδες μπορεί να έχουν και ένα 50% επιτυχία στις τελευταίες τέσσερις αγωνιστικές. Είναι το άγχος, η πίεση. Δεν ξέρω πού οφείλεται. Ειδικά η Arsenal που έχει δεχτεί από 2-3 άρα στα δύο τελευταία παιχνίδια από Leicester και Wolves. Η προσπάθεια της τότε να χάσει τη τετράδα θα στηθεί με αποτυχία. Δεν υπάρχει. Έτσι δηλαδή. Φαίνεται. Φέτος δεν θα τα καταφέρει να αποτύχει. Ναι, η αλήθεια είναι ότι εντός εικόνων προσπάθησε και τον προσπάθησε. Έχει κάνει μια κοιλιά αγωνιστική το τελευταίο χρονικό διάστημα. Είναι χαρακτηριστικό ότι πριν από περίπου ένα μήνα είχε ένα εσυρί 5 αγώνους ο οποίος δεν έκανε νίκη για το πρωτάθλημα που ήταν. Που είναι το μεγαλύτερο στην εποχή Ποκετίνο. Ναι. Υπάρχει μια Arsenal η οποία έχει 4 συνεχόμενες ήττες, αν δεν κάνω λάθος. 4 είναι, ναι. Αλλά ναι. Είναι στα ημιτελικά του Europa League. Και παραμένει ζωντανή και για το εισιτήριο Champions League και μέσω Αγγλίας, όχι μόνο μέσω Ευρώπης. Παρά δηλαδή αυτό το ντεφορμάρισμα, αυτό το αρνητικό σερί, είναι μέσα στο στόχο. Όπως και η United. Η United νομίζω είναι η χαμένη της αγωνιστικής πάντως. Ναι. Και είναι αυτή που μάλλον το χάνει το τρένο έτσι όπως πάει. Η United μάλλον το χάνει το τρένο διότι υπάρχει και σενάριο που την θέλει εκτός Champions League ακόμα για μια τέταρτη. Σωστά. Και να το πούμε αυτό το σενάριο να το διευκρινίσουμε είναι σε περίπτωση που πάρει το Europa League μια αγγλική ομάδα, δηλαδή η Chelsea ή η Arsenal, ενώ έχει τερματίσει πέμπτη ή έκτη. Επομένως θα βγει Champions League, η τέταρτη ομάδα της Αγγλίας που θα βγει στο Champions League θα είναι η κάτοχος του Europa League και όχι η τέταρτη βαθμολογίας. Στην περίπτωση αυτή, η United, αν βγει τέταρτη και κάτω από το Europa League είναι η Chelsea, άρα θα μένει εκτός Champions League του χρόνου. Ακριβώς. Όλα ξεκινάνε από το γεγονός ότι maximum 4 ομάδες μπορεί να έχει μια χώρα στο Champions League. Απευθείας, ειδικά στους ομίλους, οι πρώτες χώρες στη βαθμολογία. Και ένα δεύτερο, ότι με την είσοδο αυτή τη εντός εικόνων καινοτομία τα τελευταία χρόνια με τον κάτοχο του Europa League να παίζει την επόμενη χρονιά να είναι κατευθείαν στους ομίλους του Champions League, αυτομάτως το ευρωπαϊκό εισιτήριο, δηλαδή το να πάρει το Europa League, έχει μεγαλύτερη αξία από ότι
το εισιτήριο που έχει μια χώρα. Που σου δίνει το πρωτάθλημα. Καλό ή κακό αυτό είναι άλλη συζήτηση, αλλά αυτό είναι το δεδομένο. Και ίσως και αυτό δίνει και ένα άλλο κίνητρο στις ομάδες. Άνοιξες τη βαθμολογία ακριβώς ναι, την συγκεκριμένη βαθμολογία. Για να μπούμε πάλι στην κουβέντα το τι σημαίνει ότι υπάρχουν δύο ομάδες που είναι οδοστοτήρες και υπάρχουν τέσσερις ομάδες οι οποίες πηγαίνουν πρώτη Δευτέρα στο πρώτο μάθημα οδήγησης. Λοιπόν, η City και η Liverpool, η μία έχει 30 νίκες, η άλλη 28 νίκες, έχουν έναν βαθμό διαφορά με τη Liverpool να... Όχι να γίνει να χάσει το πρωτάθλημα με 97 βαθμούς, αλλά και με μια ήττα. Αυτή είναι από τη City. Που ουσιαστικά θα έχει να την κλαίει ότι εκεί χάθηκε το πρωτάθλημα. Αν κριθεί έτσι τελικά. Και εκείνη εκεί με το μυρογνωμόνιο. Με το που μπράβο, δεν... εκείνη τη φάση που δεν μέτρησε τον κόλ που... Εντάξει, τεχνολογία. Ξέρεις τι, προσπαθώ να μπω στην θέση του φίλου της Liverpool που αρχίζει και συνειδητοποιεί ότι ξέρεις τι... Ρε φίλε... Θα το χάσουμε πάλι. Θα το χάσουμε και έτσι. Αυτό σε τρώει. Ναι. Το πάλι με τη νίκη τη City στο Old Trafford άρχισε κάπου άρχισε να ναι, χωνεύεται. Άρχισε να λες οκ, okay, τώρα θέλω ένα θαύμα. Όχι ένα αποτέλεσμα που δεν θα είναι αναμενόμενο με βάση την εικόνα των ομάδων, αλλά πλέον περνάμε σε άλλο. Είναι άλλο να στηρίζεσαι στην United και άλλο να στηρίζεσαι στις δύο ομάδες που έχουν απομείνει πλέον τα παιχνίδια και νομίζω από αυτή τη τριάδα αγώνων το δυσκολότερο θεωρούνταν το παιχνίδι με την Μπέρνλι. Ναι, το οποίο φάνηκε στην πράξη δύσκολο, αλλά εντάξει. Η City είχε τον τρόπο να το πάρει. Θα το βρίσκε τον γκολ. Παρότι άργησε, θα το βρίσκε έτσι όπως την εικόνα του παιχνιδιού. Η City απ' την άλλη, λες ναι, η Liverpool έχει μόνο μία ήττα. Η City έχει περισσότερες νίκες. Έχει περισσότερα τέρματα. Δεν μπορείς να τα παραβλέψεις ούτε αυτά. Αυτές λοιπόν οι δύο ομάδες έχουν στα τελευταία πέντε παιχνίδια ισάριθμες νίκες βέβαια. Πολύ μεγάλη το σερί τους έτσι. Απλά ενδεικτικά τις τελευταίες αγωνιστικές. Και στη μάχη από την τρίτη μέχρι την έκτη θέση υπάρχει η Tottenham η οποία έχει τρεις νίκες και δύο ήττες. Την ακολουθεί η Chelsea που είναι στο μείον δύο και έχει δύο νίκες, δύο ισοπαλίες και μία ήττα. Στο μείον 4 από την Tottenham είναι η Arsenal, η οποία έχει 4 ήττες και μία νίκη στα τελευταία 5 παιχνίδια. Και μία νίκη στα τελευταία 5 παιχνίδια έχει και η United, η οποία, όχι, δεν έχει την χειρότερη επίθεση από ό,τι βλέπω. Τη χειρότερη επίθεση από όλες την έχει η Chelsea, από όλες όταν λέω από αυτές τις 4 που διεκδικούν τα εισιτήρια στο Champions League. Εκεί που η Tottenham έχει 65 γκολ, η Arsenal έχει 69, η United έχει 64 και η Chelsea έχει 60. Και σε άμυνα, ναι, η Tottenham έχει την καλύτερη. Η Tottenham η οποία έχει... Η Tottenham ο μόνος κίνδυνος που διατρέχει πλέον για να χάσει το εισιτήριο του Champions League είναι... Υπάρχει ένα σενάριο δύσκολο, αλλά υπάρχει. Mm. Να τερματίσει τέταρτη και να πάρει το Europa League, το σενάριο που λέγαμε πριν, δηλαδή να πάρει το Europa League η Chelsea ή η Arsenal. Και λέμε ότι είναι δύσκολο γιατί η Tottenham από την πέμπτη θέση είναι πλέον στους 66, στους 4 βαθμούς. Θέλει μία νίκη για να είναι σίγουρη στην τετράδα, για να μην μπορεί να την βγάλει ομάδα από την τετράδα, αλλά θέλει δύο νίκες για να έχει το κεφάλι της ήσυχο και το βράδυ που θα γίνει ο τελικός του Europa League και να μην το δει δεν τρέχει. Ναι. Που βέβαια μπορεί να μην είναι ούτε Chelsea ή Arsenal, αλλά νομίζω ναι, θα αλλά είναι μία από τις δύο. Πάμε με το σενάριο το ότι μία από τις δύο ομάδες θα φτάσει εκεί. Βάσει της εικόνας της, βάσει της δυναμικής της και όλα αυτά. Είναι το κορυφαίο πρωτάθλημα των τελευταίων ετών στην Premier League. Των τελευταίων πολλών ετών μάλλον. Ναι, από κάποια στιγμή και μετά η αποκοπή της City και της Liverpool θα γινότανε. Θα γινόταν γιατί ή θα βλέπαμε αυτό το σενάριο ή η Tottenham ή κάποιες από τις ομάδες θα τραβούσαν μία από τις δύο προς τα πίσω. Δεν έγινε. Η City και η Liverpool έχουν κόψει αζημούθιο. Από την αρχή της χρονιάς φάνηκε αυτό. Συνολικά έχουν κάνει 5 ήττες οι δυο τους. Μία η Liverpool και 4 η City. Η διαφορά τους είναι ότι η Liverpool έχει 7 ισοπαλίες. Και η City 2
και υπάρχει αυτή η διαφορά των δύο νικών. Τώρα να αρχίζει η Λίβερπουλ να σκέφτεται κάτι, ισοπαλίες που έφερε, γιατί δύο συνεχόμενες ισοπαλίες κάποια στιγμή που έφερε, μπορεί να χτυπάει το κεφάλι της στον τοίχο, αλλά αυτομάτως η City μπορεί να θυμάται ότι μία από τις τέσσερις ήττες θα μπορούσε να την είχα γλιτώσει, και όλη αυτή η κουβέντα που κάνει κάθε ομάδα όταν μπαίνει το αν. Ναι. Αλλά είναι από τα πρωταθλήματα που λες ότι να το κόβανε στη μέση, να το δίνανε και στους δύο, θα ήταν δίκιο κατά κάποιο τρόπο. Διότι με τη χρονιά που έχουν κάνει όλη τη χρονιά συνολικά, με τα σκαμπανεβάσματά τους και οι δύο, δεν ξέρω ποιος αξίζει περισσότερο. Μα και μόνο που συζητιέται το γεγονός ότι υπάρχει μόνο ένα παίκτη άλλη ομάδα πλην των δύο πρώτων στην καλύτερη ενδεκάδα της χρονιάς. Αυτό που και αυτό απορώ γιατί είναι Ποκμπά. Με ποιο κριτήριο είναι Ποκμπά. Με τη χρονιά που κάνει Ποκμπά. Δεν μπορώ να. Ένα καλό διάστημα έκανε και στο πρώτο δίμηνο του Σόλσκερ. Που ήταν λίγο αναγεννημένος, είχε τα συνεχόμενα γκολ. Αυτό ήταν όμως όλη τη χρονιά. Με το Μουρίνιο στο πρώτο μισό τη σεζόν δεν βλεπόταν. Ιανουάριο. Ναι, πώς είναι στην καλύτερη ενδεκάδα. Δεν μπορώ να το. Αυτό παράδοξα. Να το καταλάβω. Δεν έχει εξήγηση. Προφανώς κάτι θα είδαν όσοι τον ψήφισαν. Δεν ξέρω αν υπήρχε παίκτης της City, της Liverpool που θα μπορούσε να μπει εκεί και θα είπαν ότι όχι εντάξει, μην το παραξεκλήσουμε να είναι πάντως μόνο παίκτης των δύο ομάδων, και νομίζω ότι χωρούσε ίσως. Ο Σον είναι άτυχος γιατί την χρονιά τη φετινή τα πολύ καλά του παιχνίδια εκεί που ξεχώριστα έχει κάνει στο Champions League. Από τη Chelsea δεν βλέπω κάτι να έχει διασωθεί, να μου έρχεται κάποιος παίχτης που να πεις ότι βλέπαμε ναι. Το Ζορζίνιο στις αρχές, αλλά μετά τον πήρε κατηφόρα. Ο Καντέ στο νέο ρόλο άργησε λίγο να προσαρμοστεί. Η Chelsea γενικότερα ήταν φέτος καρδιογράφημα η χρονιά της. Ναι. Είχε κάποια καλά σημεία, κυρίως το ξεκίνημα με τον ενθουσιασμό που έφερε ο Σάρι. Μετά έπεσε, τώρα θα μείνει, θα φύγει. Σε πολύ μεταβατικό στάδιο. Σε πρωτάθλημα που αυτό που έχει το 28-8, 20 νίκες, 8 ισοπαλίες, 8 ήττες, δεν είναι τόσο κακό. Απλά υπάρχουν δύο ομάδες που αλλάζουν όλα τα δεδομένα. Που για Αγγλία έχουν κάνει κάτι το εξωπραγματικό. Δηλαδή αυτό να το βλέπαμε στην Ισπανία με Μπαρτσελόνα και Ρεάλ, δεν θα μας φαίνονταν τόσο απίθανο. Το βλέπαμε στη Γερμανία με Μπάγκερ και Ντόρτμουντ. Έχουμε δει 190 τόσο στην Ισπανία. Αλλά στην Αγγλία αυτό που έχουν κάνει φέτος η City, και το επίσης αξιοσημείωτο για τη City είναι ότι το κάνει στη συνέχεια με μια περσινή σεζόν αντίστοιχη. Πάλι. Πώς είχε τελειώσει, μου διαφεύγει, 98-99. Όχι, είχε περάσει 100 πέρσι. 100 βαθμούς. Ναι, 100. Δηλαδή η City που ένα ταινιά έχει δύο χρονιές με 198 βαθμούς. Εσύ παρακαλώ. 198 βαθμούς. Τι να τη πει, ότι γιατί το παίρνει από τη Λίβερπουλ. 198 βαθμούς. Στην Αγγλία κιόλας. Έχει σημασία, όχι σε άλλο πρωτάθλημα. Και νομίζω κάπου διάβασα στο Twitter ότι θα είναι η πρώτη φορά μετά το 2008 ή 2009 που θα έχουμε υπεράσπιση τίτλου στην Αγγλία. Ναι, από τη United του Sir Alex που το είχε κάνει. Και δεν το είχε καταφέρει με τόσους βαθμούς στο σύνολο. Πολύ λιγότερους. Η United του Sir Alex. Στους αθρηστικά στις δύο σεζόν που πήρε το πρωτάθλημα. Επίσης, εγώ συμφωνώ με την άποψη ότι είναι το κορυφαίο πρωτάθλημα, όχι μόνο για τη μάχη των δύο, για το ποδόσφαιρο που παίζουν, γιατί έχουν συγκεντρώσει τόσους βαθμούς, για το ότι δεν θυμάμαι, δεν ξέρω αν κάνω λάθος, τα τελευταία από τότε που έγινε Premier League, το 92, να είναι το Big Six στην πρώτη εξάδα και να έχουμε τέτοιες μάχες και για τον τίτλο και για τα εισιτήρια Champions League και αυτή την τετράδα δηλαδή. Είναι δύο κούρσες. Αλλά είναι εξίσου συναρπαστικές και είναι οι έξι κορυφές. Δεν έχουμε κάποια έκπληξη, κάποια ομάδα που να ξεφύτρωσε από χαμηλά και να μας κάνει εντύπωση. Είναι ό,τι θα ονειρευόμαστε. Βγαλμένο από PlayStation ίσον, από manager, από FIFA, δεν ξέρω. Ναι. Οι έξι top ομάδες να είναι εκεί και να δίνουν αυτές τις μάχες. Όντως. Έχει. Και μένουν δύο αγωνιστικές. Θεωρητικά. Όλοι βλέπουμε δύο νίκες για τη City και δύο νίκες για τη Liverpool. Το πρωτάθλημα αυτό θα το συζητάμε για καιρό ούτως ή άλλως. Πόσο δε μάλλον εάν ειδικά ο πρώτος τραβώσει, όχι η Liverpool, να χάσει ένα παιχνίδι τώρα η Liverpool, να μην κερδίσει ένα παιχνίδι τώρα που είναι δεύτερη. Ναι. Να μην κερδίσει η City ένα προτελευταίο ή τελευταίο. Λες να έχουμε κανένα σενάριο πάλι, αλλά 2012. Δεν θα παλεύετε. Δεν αποκλείεται πάντως. Πού παίζει η City τελευταία αγωνιστική? Ναι, ναι. Στη Λέστερ παίζει εκτός έδρας. Ναι.
Εντός. Γι' αυτό. Εντάξει, τώρα εξηγείτε το. Ναι, Manchester City, Leicester και Brighton, Manchester City είναι τα δύο αναπομείνατα για τη City. Τώρα εξηγείτε το. Γιατί έβλεπα την Κυριακή φωτογραφίες φίλων της Liverpool σε σένα να αποθέτουμε τις ελπίδες μας και είχαν τον Rodgers. Α, τον προπονητή της Brighton. Ναι, και της Leicester. Και ναι, για το επόμενο. Η Brighton η οποία δεν έχει σωθεί ακόμη. Είναι, ναι. Έχει πλεονέκτημα βέβαια, 4 βαθμού πάνω από την Cardiff που είναι στη ζώνη. Αλλά ίσως να μην έχει αυτή την τελευταία αγωνιστική. Ναι. Που θα υποδέχεται τη City. Πού παίζει τώρα η Brighton, να δούμε. Α, παίζει τώρα στην Έλα Τσάρσταλ. Που έχει τελευταία. Ναι, που η Arsenal έχει αναστήσει κάθε νεκρό, έτσι. Θεωρούμε ότι θα χάσει η Brighton αυτήν την εβδομάδα και θα ίσως να κινδυνεύει την τελευταία αγωνιστική. Αν η Cardiff καταφέρει να πάρει το επόμενο παιχνίδι, το οποίο είναι. Τώρα, τι σενάρια υπάρχουν, δεσέ. Η Arsenal είναι έτοιμη για το Game of Thrones. Μαζί της θα έχει ένα στρατό νεκρών που έχει αναστήσει. Πραγματικά. Ομάδες. Έλα εδώ κι εσύ. Έλα εδώ να σε κάνουμε καλά κι εσένα. Η Cardiff, η οποία πότε ήταν στο παιχνίδι με τη Φούλιαν που βγήκε ο προπονητής και είπε, εντάξει, νομίζω ότι σε αυτό το παιχνίδι τρεις ώρες να παίζαμε, δεν θα έμπαινε μπάλα. Δεν θα τη βάζαμε. Ο άνθρωπος δεν είχε πώς αλλιώς να το περιγράψει αυτό που του συνέβαινε. Και το εξήγησε κιόλας, δεν του λέει για δικαιολογία. Προφανώς λέει κάτι κάναμε λάθος, γιατί λέει μερικοί προπονητές λένε ότι όταν δεν μπορείς να βάλεις γκολ δεν σε θέλει τύχη. Όχι, δεν σε θέλει τύχη για ένα κομμάτι και υπάρχει το κομμάτι της δημιουργίας, της ικανότητας, το οποίο λέει δεν το βγάζουμε, αλλά από κάποια στιγμή λέει νιώθεις ότι δεν, φίλε, δεν θα μου κάτσει τίποτα. Δεν μπαίνει. Σήμερα. Ναι, σήμερα η μπάλα θα κουμπίσει τα δίχτυα και θα βγάλει το μηχάνημα ότι δεν πέρασε τη γραμμή. Ναι, κάτι θα γίνει. Κάτι περίεργο. Κάτι σε εμάς. Είναι τρομερές συμμάχες, πολλά τα σενάρια. Και εδώ υπάρχει το επίσης άξιο σημείο που επίσης μπορεί να προσθέσει στην κουβέντα μετά από όλη αυτή την ανάλυση για την Premier League. Το ότι 4 από αυτές τις ομάδες, από αυτές τις 6 ομάδες για τις οποίες αναφερόμαστε εδώ και τόση ώρα. Παίζουν Ευρώπη. Παίζουν Ευρώπη. Είναι στα ημιτελικά των δύο κορυφαίων ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Κάτι που επίσης είχε να συμβεί από το 86. Δεν το έχω σίγουρο. Η Tottenham έχασε με συνέδρα της από τη West Ham. Δηλαδή να κάνεις πρώτη ήττα. Να κάνεις πρώτη ήττα στο καινούργιο σχεδόν. Όχι από τη West Ham. Ναι. Όχι από τη West Ham. Αν την κάνεις στο Champions League, ας πούμε εντάξει. Ημιτελικό Champions League. Η West Ham είναι σαν το. Έχει λίγο ΠΑΟΚ, να ξέρεις. Ναι. Γιατί το λέω. Γιατί ο ΠΑΟΚ ήταν. Από τα δύο τελευταία γήπεδα που έγιναν στην Ελλάδα, ο ΠΑΟΚ ήταν ο πρώτος που είχε κερδίσει το Καρισκάκι. Σωστά. Και ο πρώτος που είχε κερδίσει και στη Λάρισα. Και η West Ham ήταν η πρώτη ομάδα που κέρδισε στο Emirates. Όταν είχε κάνει το. Ναι, όταν έκανε το γήπεδο η Arsenal και έγινε και η πρώτη ομάδα που κέρδισε στην έδρα της Tottenham. Και χάνει Tottenham. 0-1 σε ένα παιχνίδι που. Ήταν, μύριζε για στραβή για τότε. Δεν πήγαινε τίποτα καλά. Ήταν ένα οχελικό απόγευμα που έβλεπες, το έβλεπες να έρχεται. Ναι. Και, δεν έχω και καταλάβαινε. Δεν το παιχνίδι αυτό, ναι, αλλά. Επειδή έχω εικόνα. Ναι. Έχω εικόνα. Είναι από αυτά τα παιχνίδια. Θα τα περιγράψω τώρα μέχρι να πάμε στο διάλειμμα. Ξαπλώνεις τον καναπέ και λες άνετο. Μπορώ να το δω με το κεφάλι μου λίγο στραβά. Μπορώ. Δεν γίνεται μια φάση. Δεν γίνεται δεύτερη φάση. Σηκώνεσαι κάθε πάει, πάει το μάτι στο 25. Και λες, έλα ρε, τώρα είναι που θα κάνουμε κάτι, θα γίνει εκεί που πάω να ξεβολευτώ λίγο από τον καναπέ, θα μπει ένα γκολ. Όχι, τίποτα. Προειδοποιεί λίγο η West Ham. Ξεκινάει το δεύτερο μήχρονο και έχει σηκωθεί πλέον, γιατί καταλαβαίνεις. Έρχεται το 0-1. Και στο επόμενο 5 λεπτά καταλαβαίνεις ότι δεν θα στρώσει με τίποτα. Η τότε να μην είχε την ίδια εικόνα από το πρώτο μέχρι τον 20 λεπτό. Δεν την άλλαξε ούτε τον γκολ της West Ham, ούτε η φάση την οποία. Η West Ham έπαιξε καλύτερα και τότε να προσπάθησε να βρει χώρο, ούτε όταν είχε την μπάλα και έψαχνε να βρει χώρο, δεν της πήγε τίποτα. Και την επόμενη παίζει Leicester Arsenal και λες, ξέρει ότι η Arsenal έχει ένα μάτς να φτάσει στον πόντο την Tottenham. Και να περιμένει τι θα γίνει στο Manchester Chelsea που ακολουθούσε στις 6.30. Ναι. Και τρώει 3 η Arsenal, τόσο απλά. Που προερχόταν από 3 στην Γουλς. Καλώς και να φας 3 δεν γίνεται. Το μάτς με το Γουλς Arsenal, ήμουν Αθήνα,
Και στην ΠΑΠ στην ευθεία έπαιζε τηλεόραση με το City United. Το United City. Ναι, το βλέπαμε όλοι εκείνο το βράδυ. Και στα δεξιά μου ήταν δύο παιδιά, φίλοι της Arsenal, που είχαν βρει μια τηλεόραση. Μπήκαν τα παιδιά με αγωνία στο μαγαζί, παιδιά, να δούμε την Arsenal. Και λέω μαγαζί του, ποια Arsenal. Να σε βάλω μια τηλεόραση. Σε βολέψω. Και εκεί που βλέπαμε το match, από κάπου στο βάθος κάποια στιγμή κάνατε ένα. Οχ. Πηγαίνω, βλέπω 1-0. Ακούω πάλι μπινελίκι αυτή τη φορά. Λέω ρε παιδιά, λέω. Εντάξει, εγώ σα λέω τότε να μην μιλάω το ψιλοχέρωμα, αλλά τι πηγαίνει, τι δεν πηγαίνει καλά. Και μου κάνει μια. Φίλε, θες να κάτσεις εδώ, να τα πούμε μια. Να ησυχάσουμε. Να μου σίγουρα από μέσα με αυτό το πράγμα που βλέπουμε. Λέω, όχι παιδιά, εντάξει, να είστε καλά. Καλό κουράγιο. Δηλαδή. Δύο συνεχόμενες τριάδες είναι too much. Ναι, για Arsenal. Ναι, νομίζω πλέον και εκείνοι όλες τις τελευταίες ελπίδες έχουν αποθέσει στην Ευρώπη. Να πάνε να πάρουν επιτέλους το Europa League. Είναι και ο αποκλεισμός που ήρθε πέρσι πάλι στα ημιτελικά από ισπανική ομάδα. Με τον τρόπο που ήρθε κιόλας με τον Σιμεώνη εκεί να κάνει τα δικά του. Ναι, αλλά δείξε κάτι. Δηλαδή. Ναι. Μ' αρέσει τόσο. Ναι. Το καταλαβαίνω. Μην το παρατάς. Ναι, γιατί ακριβώς. Μπορεί να μην σου βγει στην Ευρώπη και είναι το φαβορί με τη Βαλένθια, αλλά. Δεν έχει υπογεγραμμένη πρόκριση. Μα του δόθηκε ευκαιρία. Του δόθηκε ευκαιρία αυτή την αγωνιστική. Έτσι. Θα ήταν τώρα 69. Πασά στα Γιάννα. Όχι απλά πασά στα Γιάννα. Θα είχε. Και έχει νομίζω ότι σχετικά εύκολα παιχνίδια έρθαν. Για να καθάριζε δηλαδή. Έχει να παίξει. Με Μπράιτον εντός που είπαμε νωρίτερα. Και με Μπέλ εκτός τελευταία αγωνιστική. Θα μπορούσε αν είχε πάρει αυτό και με την Brighton εντός την επόμενη να καθάριζε. Να ήταν άνετη. Να πήγαινε και για το βαθμό στην Μπέρνη τελευταία αγωνιστική. Να ήταν άνετη. Λοιπόν, αφού δεν μπορεί άρχισε να πάει στην τράδα, πάμε στο διάλειμμα το διαφημιστικό που μπορούμε και επιστρέφουμε για να δούμε τον κακό το χαμό που έγινε στη Γερμανία. Εκεί κι αν έγινε κακός χαμός. Αυτό το Dortmund Schalke θα το μνημονεύουν για χρόνια. Και η Bayern αντίστοιχα, το αν και η Bayern πάλι είναι από πάνω είναι χέρι. Φούτυρο στο ψωμί, αυτό μου δεν θέλω το VAR. Ναι. Δηλαδή δεν το σώσε. Ναι. Δεν μπόρεσε να το σώσει. Πάμε στο διάλειμμα και θα εξηγήσουμε γιατί το VAR δεν έσωσε την αξιοπιστία του Dortmund Schalke. Επιστρέψαμε. Το ανάλυσε τον Paris Press. Έχει πάρει σκυτάλι από τις 2 και θα την αναχωρήσει στις 3. Τι θα έχουμε, δεν θα έχουμε πέναλτι. Δεν θα έχουμε πέναλτι. Θα έχουμε. Πού πήγε ο διαιτητής. Πάλι Γιώργο Παναγιωτίδη. Θα βαρεθείτε να μ' ακούτε σήμερα. Σε όλο καριέρα. Θα συνεχίσουμε μέχρι τις 5 εδώ να θα έχουμε λίγο τα ρεπορτάζ των ομάδων. Πού βρισκόμαστε μετά τις διακοπές του Πάσχα. Να τα βάλουμε όλα λίγο στη σειρά. Τι ακολουθεί για το φινάλε της σεζόν. Να δούμε λίγο πού βρισκόμαστε και τι κάνουμε. Γιατί έχουμε μπροστά μας γερό φινάλε. Λοιπόν, αφήνουμε την Αγγλία και πριν πάμε στην Γερμανία, πάμε σε αυτό το περιβόητο Leeds Aston Villa. Ένα μάτσο το οποίο. Υπάρχει ένα γκολ. Πριν ξεκινήσει, να σου πω ότι δεν το έβλεπα το παιχνίδι και είδα στα social media τον κακό χαμό. Αρχικά βίντεο και προσπαθούσα να καταλάβω τι έχει συμβεί. Για ώρα δυσκολεύτηκα. Μετά κατάλαβα. Το πεντάλεπτο της τρέλας. Αυτό ήταν ο καλύτερος τίτλος που διάβασα σε αγγλική ιστοσελίδα. Προσπαθούσα να τα μαζέψει όλα. Δηλαδή τι έγινε όταν υπήρχε παίκτης σαν Βίλα στο έδαφος. Και η μπάλα δόθηκε σε παίχτη της Leeds, ο οποίος το όλο θέμα και η όλη συζήτηση είναι ότι αν έκανε προς πίσω, θα αφήσει την μπάλα και τελικά συνέχισε. Τελείωσε τη φάση με γκολ. Έγινε ο κακός ο χαμός. Με σειρά ανάμεσα στους ποδοσφαιριστές, με τους πάγκους να συζητάνε για πολλή ώρα, όχι εσύ έκανες, τι είπες, τι δεν είπες και όλα αυτά. Το παιχνίδι ξεκινάει με την Aston Villa να έχει και παίχτη λιγότερο, γιατί ένας από αυτούς δεν κράτησε τα νεύρα του στον τρόπο διαχείρισης του γκολ που πέτυχε η Leeds. Και με το που γίνει τη σέντερ υπάρχουν 10 ποδοσφαιριστές της Leeds οι οποίοι κοιτάνε. Ένας ποδοσφαιριστής της Leeds ο οποίος πάει να μαρκάρει, τώρα το έκανε γιατί διαφωνούσε με τον Bielsa που έδωσε εντολή να δεχτεί γκολ η ομάδα του αμέσως με τη σέντερ να αφήσουν δηλαδή να μπει γκολ. Μόνο ένας όμως. Ήταν από ναι, μόνο. Ο οποίος φάνηκε και εκνευρισμένος, δηλαδή δεν το έκανε για να πει ότι χριστί, μην μας πούν και τίποτα. Ας πούμε ότι τρέξαμε προς τον αντίπαλο. Όλα αυτά όχι σε ένα απλό παιχνίδι Leeds στο Villa. Σε ένα παιχνίδι που σε ένα κρίνει... παιχνίδι στο οποίο η Leeds από τη στιγμή που ισοφαρίστηκε
τελείωσαν οι ελπίδες της για τα απευθείας άνοδο, για τη δεύτερη θέση. Έφαγε γκολ με fair play και όμως το έκανε. Και η Sheffield πανηγύρισε την άνοδο της στην πρώτη κατηγορία. Είδα και το βίντεο που έδειχνε τους παίκτες της Sheffield να βλέπουν το μάτς σε κάποια pub προφανώς και να πετάγονται να πανηγυρίζουν μόλις μπαίνει αυτό το γκολ με το fair play. Ήταν πολύ, πολύ περίεργη φάση. Και η συζήτηση όλη πηγαίνει στο μπορείς να κάνεις τέτοιο fair play. Μπορείς να πεις ότι γίνεται fair play από τη στιγμή που δέχεσαι γκολ, αλλά ο αντίπαλος έχει μείνει με 10 παίκτες για τον χαμό που δημιούργησε τον γκολ που έβαλες, που θεωρούν οι περισσότεροι ήταν unfair. Μπορεί να μπει στη ζυγαριά το αν θα πρέπει να σταματάει ένα παιχνίδι και πότε, αν είναι υποχρεωμένος ο αντίπαλος να κάνει fair play ή όχι. Και όλα αυτά στην Αγγλία, που είναι λίγο πολύ διαφορετικό το περιβάλλον από τις υπέλοιπες χώρες. Άλλη αντίληψη, ποδοσφαίρου. Ναι, έχουν άλλη αντίληψη. Τελείως διαφορετικό θέμα. Γιατί επαναλαμβάνω, το όλο θέμα είναι ότι στο τέλος η Leeds αφήνει την Aston Villa να σκοράρει, γίνεται 1-1, επανέρχεται η ισορροπία στο σκορ, η οποία δεν υπήρχε με την unfair κίνηση όπως θεώρησαν περισσότερο ακόμα και ο Μπιέλσα, που έδωσε εντολή στην ομάδα να δεχτεί γκολ. Αλλά υπάρχει μια ομάδα η οποία από όλο αυτό έχει μείνει με 10 παίκτες. Θα μου πεις τι εννοείς, ρε φίλε, να έκανε και κάποιος παίκτης Leeds μια κουτομάρα για να φάει και αυτός κάρτα και να παίξουν 10-10. Ούτε αυτό είναι λύση, αλλά. Όχι, δεν είναι. Είναι πολύ, πολύ περίεργο το σκηνικό. Έτσι όπως έγινε. Δεν υπάρχει καμιά ζήτηση για το αν ήταν σοβαρός τραυματισμός ή όχι. Δεν υπάρχει ζήτηση. Σίγουρα δεν περνάνε στο κεφάλι. Γιατί άμα ήταν, θα τα είχαν οι παίκτες με τον διαιτητή. Και θα τα είχαν με τους αντιπάλους. Με τους υπόλοιπους παίκτες. Γιατί αν μιλήσουμε για τραυματισμό στο κεφάλι, ήταν υποχρεωμένος ο διαιτητής να σταματήσει. Ναι. Ο τραυματισμός είναι και σε τέτοιο σημείο του γηπέδου που δεν μπορεί να πει ότι επηρέασε τη φάση. Την κυριακή προσπάθησα να δω λίγο τη φάση το βράδυ. Λίγο τη φάση αν ήμουν φίλαθος της Leeds και λίγο αν ήμουν φίλαθος της Aston Villa. Στις Leeds, ναι, θα μέτρω για το γιατί να το κάνουμε ρε, αφού λίγο πιο κάτω το κέντρο τραυματίστηκε κι άλλος. Σιγά τι έγινε, εντάξει. Πώς κάνατε έτσι. Και αν ήμουν φίλαθος της Aston Villa θα έλεγα και τι μας το κάνετε, τι βάλαμε γκολ με 10 μήναμε, μας γυρίζετε τα μυαλά. Σε όλες... Κανείς ευχαριστημένος. Κανείς ευχαριστημένος. Έτσι όπως έγινε το σκηνικό όλο. Και ήρθε και η κορυφαία συνέντευξη τύπου του Μπιέλσα, ο οποίος έκανε τρεις δοκιμές να πει την λέξη Ipswich και κάποιες είπε, παιδιά, οκ, τα παρατάω, δεν μπορώ να την πω. Κάνει μια the game with Ipswich, λέει βοηθός. Οκ, I give up. Δηλαδή, εντάξει, παιδιά, συγγνώμη, δεν μπορώ να το πω, προσπάθησα. Μπιέλσα είναι κανονικός τρελός. Κανονικός. Δεν και πήγε. Δηλαδή και πήγε και στο πρωτάθλημα που εγώ το θεωρώ το εξορισμού. Το πιο σκληρό. Πώς να σου πω. Δηλαδή ακόμα και αυτό να μην γινόταν στη Leeds, να έχεις παίξει 46 αγωνιστικές και να έχεις μπροστά στους τελικούς 46 παιχνίδια. Ξέρεις τι είναι 46 παιχνίδια. Ξέρεις τι δίπλο βάρα είναι αυτές. Ξέρεις τι βαρέα και θα γίνεται. 46 παιχνίδια που όλα είναι στο κόκκινο. Όταν έχεις να δώσεις 46 παιχνίδια, πρέπει να έχεις ρόστερ 25 παιχτών. Και όχι το τυπικό τους προπονητές. Έχουμε 25 άξιους παίκτες. Και δεν πας να παίξεις 46 παιχνίδια με ομάδες. Όλα τα μάτς είναι στο κόκκινο. Κλωσιά πέφτει σύννεφο. Τραυματισμοί. Πότε να βρεις αδιάφορο. Δεν υπάρχει. Που με τρεις νίκες πας σε 8η θέση και λες φτάνω την εξάδα. Που με τρεις νίκες πας 12η θέση και άμα σε πάρει κλωτσοπατινάδα. Θα βρεθείς στους κάτω. Είναι το πιο δύσκολο πρωτάθλημα ή Championship. Η Leeds για πολύ καιρό ήταν στην πρώτη διάδα. Και πλέον τερμάτισαν εκεί η Sheffield United και η Norwich. Που επιστρέφουν. Επιστρέφει η Norwich. Να δούμε. Η Leeds τώρα θα παίξει οπότε. Η Leeds έχει να παίξει μπαράζ. Ναι. Έχει να παίξει τα play-off. Με την. Και μπορεί να παίξει και εμάς τον Villa. Παίζει ο τρίτος με τον έκτο. Ο τέρατος με το πέμπτο. Για να διεκδικήσουν το ένα εισιτήριο. Και νικητές πάνε Wembley. Ναι, μπράβο. Δύσκολο το έργο, πολύ δύσκολο. Και μετά, όπως λες, από όλη αυτή τη σεζόν. Ναι. Ωραία, πάμε τώρα στη Γερμανία. Πάμε στη Γερμανία. Εκεί που η διαφορά ήταν στον ένα βαθμό. Η διαφορά ήταν στον ένα βαθμό, ναι. Και πήγε στους
Δύο. Δεν πήρε κανέναν η Dortmund από αυτήν την αγωνιστική και πήρε έναν η Bayern. Σκέψου τώρα αυτά τα παιχνίδια γινόταν παράλληλα. Τι αγωνία θα υπήρχε. Δηλαδή στο 1-3 της... Ίσως να μην είχαμε δει αποτελέσματα να γίνονται παράλληλα. Στο 1-3 της Άλκε να ήταν 1-0 η Ρεφέργη. Και στο, στο 1-1 της Bayern να μείνουν 2-3 η... Δεν ξέρω αν η Bayern θα έμπαινε έτσι όμως, αν γινόταν την ίδια ώρα το παιχνίδι στο Westfalen. Γιατί τώρα ξέροντας ότι ασυνείδητα έχεις μια χαλαρότητα, ξέροντας ότι ακόμη και με την ισοπαλία είναι από πάνω, έχει το πάνω χέρι πάλι. Ακόμη και να έχανε θα ήταν από πάνω. Το Dortmund Schalke είναι σαν να έπαιζε ΠΑΟΚ Άρης και να βγάλει διπλό ο Άρης σε αγωνιστική που ο ΠΑΟΚ πάει να παίξει αράτητο για πρωτάθλημα. Δηλαδή κερδίζει αυτό και λέει αντέχω. Ναι. Όχι ο φετινός Άρης όμως. Ο Άρης ναι. Που θα πάλευε να σωθεί. Δηλαδή, γιατί η Σάλκη εντάξει, φράγει την παραμονή τη τώρα με αυτό το διπλό. Πάλι θα σωνόταν λογικά. Αλλά... Έχει 6 βαθμούς αέρα γιατί η Στουτγκάρντ κέρδισε. Αλλά είναι μακριά από τον Μπαράζ. Ναι. Για τις δύο τελευταίες θέσεις δεν το ζητάω, αλλά για τον Μπαράζ. Που εκεί, θέλω να πω ότι η Σάλκη έχει κίνητρο παραμονή. Δεν είναι η Σάλκη που διεκδικεί έξοδο Champions League. Εκεί είναι η Σάλκη και η Στουτγκάρντ. Ναι. Δηλαδή ονόματα, όχι. Ναι. Ονόματα και ταμεία μεγάλα, όχι μόνο ονόματα. Στον Dortmund Schalke λοιπόν έχει γίνει του VAR το ανάγνωσμα. Το έχει χάσει το παιχνίδι ο ρεφ. Ναι. Διότι του έχει φύγει και προσπαθεί να το ελέγξει. Δεν ξέρω αν έχει επηρεαστεί από όλη αυτή την κουβέντα το ότι υπάρχουν κάποια γκολ που θα μετρούσαν κάποια χέρια που θα δινόταν φέτος, θα δινόταν του χρόνου αλλά δεν δίνονται ακόμα φέτος. Όλη ναι. Αυτή η κουβέντα. Κακώς ανακοινώθηκαν οι κανονισμοί από τώρα για μένα. Γιατί μπαίνει αυτό η συζήτηση ότι αφού με τους κανονισμούς δεν θα ισχύει. Ας υπήρχε ανακοίνωση των κανονισμών 1 Ιουνίου που τελειώνει και το τελικό του Champions League, τελειώνει η σεζόν στην Ευρώπη. Κατευθύν. Να μην το είχαμε αυτό στο μυαλό μας. Ότι από του χρόνου αλλάζει. Γιατί τώρα, ας πούμε, εγώ χάνω κάτι, ένα στόχο από ένα γκολ που από του χρόνου θα είναι άκυρο. Υπάρχει αυτό στο μυαλό των προπονητών και των παικτών ακόμη πιο έντονα, αφού ξέρω τους κανονισμούς. Μέσα σε όλα υπάρχει και αυτό το. Η διπλή μαχαιριά, η κόκκινη για την Dortmund και το φάουλ, το απευθείας φάουλ. Ναι, εκείνο είναι σαν πέναλτι και αποβολή που. Δεν περιμένεις να μπει από εκεί. Είναι τρομερή εκτέλεση του Καλτζιούρι, έτσι. Ναι. Είναι τρομερή εκτέλεση, εντάξει. Το στέλνει. Ο Μπούρκι έκανε εξαιρετική εκτινάξη, αλλά. Όχι, το τι τους έκανες βερπαλικά, ρε, μου βγήκε αυθόρμητα. Ναι, δηλαδή μου βγήκε, λέω... Εμένα μου βγήκε να πω... Okay, δηλαδή εκεί τους τελείωσε. τους τελείωσε. Έχεις φάει αυτή την κόκκινη του Ρόις, την κόκκινη, όχι οποιοδήποτε παίκτη. Και ξαφνικά τρώει και αυτό το γκολ από το φάουλ από τα 35 μέτρα, με αυτόν τον τρόπο, λες, εντάξει, τελειώσαμε. Και καπάκι έρχεται μετά και η άλλη αποβολή. Αλλά η Σάλκε με εκνεύρισε, να σου πω. Γιατί? Δεν ξέρω αν ήταν αποφάσει του Στέφεν αυτό ή του έβγαινε. Αν και έδειχνε ο Στέφεν εκεί να του λίγο ήρεμα, έπαιζε με δύο παίκτες παραπάνω. Είχε το προβάδισμα και αντί να κάνει επιθέσεις κατά κύματα, γύριζε την μπάλα απλά πίσω με υπομονή. Αλλά αυτό συνέβαινε για ώρα, όχι στο σημείο αμέσως μετά να ηρεμήσει το ρυθμό. Συνέβαινε για ώρα. Δηλαδή έβλεπε τα χαφ να παίρνουν την μπάλα και να μην κάνουν κοντρόλ μπροστά, να παίρνουν την μπάλα και αυτό να γυρνάνε πίσω για να την πάσει. Στο μεταξύ, τι 24 και 25 βαθμού. Έτσι ήταν η θερμοκρασία αύριο. Νομίζω σφίξαμε από εδώ και πέρα. Πιάσαμε τις ζέστες. Όχι, ρε παιδιά, καθίστε λίγο. Όχι, λίγο ακόμα 19-20. Τι 24, τι 25. Όχι από τώρα, ρε παιδιά, καθίστε λίγο. Νωρίς είναι. Λοιπόν, και την επόμενη μέρα πάει η Bayern στην Νιρεμβέργη, εκεί που νομίζω έχασε βαθμούς και η Dortmund, έτσι. 0-0. Ναι. Και βρίσκεται πίσω στο σκορ 1-0. Και το σοφαρίζει με τα χίλια ζόρια. Με τον Γκνάμπρι, του οποίου φέτος είναι χρονιά του, νομίζω. Κάνει τις καλύτερες χρονιές σε σημαντικά γκολ και σε εθνικό επίπεδο και στην Bayern. Και πλέον πόσες μένουν, τρεις αγωνιστικές. Τρεις αγωνιστικές, στις οποίες η Dortmund έχει να παίξει. Έχει πάλι πιο δύσκολο πρόγραμμα, νομίζω, η Dortmund. Έχει να παίξει, ναι, μέσα στη Werder Bremen τώρα. Ακολουθεί εντός έδρας παιχνίδι με τη Φορτούνα Ντίσσελντορφ και τελευταία αγωνιστική παίζει στην Gladbach η Dortmund. Ενώ η Bayern. Όπου η Dortmund έχει να δώσει. Η Bayern νομίζω ότι το μόνο δύσκολο που έχει να παίξει είναι στη Λειψία. Έχω την εντύπωση. Θα σου πω τώρα αμέσως. Ναι, η Bayern παίζει τώρα με το Hannover εντός. Πάει να παίξει στη Λειψία και υποδέχεται την Eintracht Frankfurt τελευταία αγωνιστική. Α, η Eintracht έχει στόχο όμως, έτσι.
Ναι. Παλεύει για να σφραγίσει εισιτήριο για το Champions League η Άιντραχτ. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είναι τέταρτη με 54 και την ακολουθεί η Gladbach με 51. Ένα μεγάλο, ευχαριστώ στο άωρο το χέρι που έφερε τον καφέ. Ναι, ναι, ναι. Θα εκτιμηθεί όντως. Εννοείται. Ευχαριστούμε το Δημήτρη τον Παλόμπα. Οπότε, δες εδώ τώρα τι γίνεται. Και η Gladbach έχει να παίξει. Τελευταία αγωνιστική παίζει Gladbach Dortmund και Bayern Μονάχου Άιντραχτ Φραγκφούρτη. Που η Gladbach και η Άιντραχτ μπορούν να παλεύουν επίσης μεταξύ τους. Τώρα βλέπω τη βαθμολογία του ότι είναι η Ρεβέργη. Είναι καμένη από χέρι, δηλαδή. Δεν είχε κανένα κίνητρο προχθές, ναι. Όχι, πήγε 19. Ναι. Πού να πάει, να προλάβει τη Στουτγκάρδη. Αν νικούσε, θα πήγαινε στους 21, θα είχε ίσως ελπίδες να προλάβει τη Στουτγκάρδη, αλλά αγωνιστικά δύσκολα. Είναι πνιγμένος. Και πάμε τώρα επιτέλους στο σημερινό μη τελικό. Ναι. Για Ιταλία. Για Ιταλία θα πούμε το Φαντόνι. Τι να πούμε για την Ιταλία, τι έχει τίποτα, τι γίνεται. Αταλάντα, θα βγει Champions League. Θα καταφέρουν οι Ίντερ, οι Μίλαν, όλοι να μείνουν έξω να βγει η Αταλάντα. Κάτσε να σου δείξει τη βαθμολογία. Έφτασε ο καιρός. Ούτε τη Γιουβέντους που παίζει χωρίς. Ότι αυτό που μου λες, ότι δηλαδή η Αταλάντα θα αφήσει εκτός της Champions League τη Μίλαν και την Ίντερ, να μου φαίνεται ότι μπορεί να να μου φαίνεται λογικό. Η Ίντερ θα βγει βασικά. Η μεγάλη μου έκπληξη εμένα είναι η Ρώμα. Πώς θα καταφέρνει πάλι, ναι. Ναι. Η Ρώμα είχε μία τετραετία που ήταν εκεί. Ναι, στο 2-3. 2-3 εκεί. Ναι. Το 2-3 από το 5-6 απέχει. Απέχει, βέβαια. Και σε χρονιά που πλέον Ιταλία. Γιατί υπήρχαν και δύο χρονιές που η Ιταλία είχε τρεις θέσεις και η Γερμανία τις τέσσερις. Ναι. Για δύο χρονιές μέχρι να κλειδώσει αυτό το 4 η πρώτη. Όλοι τα top πρωταθλήματα. Ναι. Και δες εδώ τώρα τι γίνεται. Η Μίλαν είναι στους 56. Ισόβαθμοι με την Τωρινό για το ειστήριο του Europa League παλεύουν. Η Ρώμα και αυτή 56. 58 η Αταλάντα. Όχι, μπερδεύτηκα. 58 έχει η Ρώμα. 59 η Αταλάντα που είναι στο ειστήριο του Champions League 4η. Και 62 η Ίντερ. Ούτε η Ίντερ είναι εξασφαλισμένη ακόμη. Γιατί έχουμε άλλες. Ναι, έχει 4 αγωνιστικές. 4 αγωνιστικές. Έχει δρόμο. Ναι. 4 μάτς είναι 4 μάτς. Και η Ίντερ δεν καταφέρει να κερδίσει ούτε αυτή τη Γιουβέντους που είναι κορεσμένη. Η χρονιά της είναι αποτυχημένη. Γιατί ναι, μεν πήρε το 8ο σερί πρωτάθλημα. Αλλά... Όχι, αλλά από τη στιγμή που δεν είναι σεμιτελικά. Δεν είναι σεμιτελικά του Champions League, νομίζω. Και έμεινε εκτός κυπέλου. Ούτε καν αυτό το κεκτημένο. Το 4 σερί είχε. Και χάνει και αυτό φέτος. Ναι, σε αυτό. Από την Αταλάντα είχε μείνει εκτός. Οπότε είναι αποτυχημένη χρονιά. Η Αταλάντα η οποία έχει. Μισό λεπτό και λίγο. Η Αταλάντα έχει την καλύτερη επίθεση με την Juventus. Ναι. Εντάξει, okay. Το είχαμε παρατηρήσει αυτό, αν θυμάσαι, στο παιχνίδι εκείνο με την Έμπολη το 0-0. Ναι. Που την κράτησε το 0 με τις 41 επεμβάσεις, πώς είχε κάνει ο goalkeeper. Ναι. Την καλύτερη επίθεση του πρωταθλήματος μαζί με τη Γιουβέντους. Ναι. Δες τώρα, έχει 59 βαθμούς η Αταλάντα με τέρματα 68-42. Ναι, πίσω 3, λίγο μπάζουν. Και στο μείον 3 είναι η Τωρίνο που έχει 44-29. Εντελώς διαφορετική προσέγγιση του ποδοσφαίρου. Ναι, ναι, ναι. Γιατί έχει 23 λιγότερα τέρματα. Αλλά έχει και δεχτεί και. Και ξέχασα να βάλω και τη Λάτσιο στο κόλπο που έχει 55. Είναι επίσης ένα βαθμό μακριά από το ειστήριο του Europa League. Γίνεται κακός χαμός και εκεί. Ναι, και λίγο. Το ότι η Γιουβέντους την καθάρισε την πουγάδα. Πολύ νωρίς φέτος. Έβγαλε το προσκήνιο τη συζήτηση. Τώρα όμως μπορούμε να πάμε σε ένα τελικό. Ναι, ήρθε η ώρα, επιτέλους. Εκεί που η πρώτη κόντρα ήρθε από τους προπονητές. Με τον προπονητή της τότε να λέει ότι είναι άδικο ο Άγιαξ να μην δίνει παιχνίδι. Και εμείς να έχουμε παιχνίδι του Σαββατοκύριακο. Ναι. Και έχει το προπονητής της, του Άγιαξ, παίρνει το γάντι που του πέταξαν, το σηκώνει και λέει: Ναι, ξέρετε κάτι, εμείς στην Ολλανδία για τηλεοπτικά παίρνουμε 10 εκατομμύρια ευρώ. Και τότε να μου παίρνει 180 εκατομμύρια ευρώ. Μπορείτε να μου πείτε λίγο που είναι η αδικία. Και εσύ βγες και πες ότι ο. Έχει άδικο. Γιατί ξέρεις τι, δεν είναι το θέμα το πρόσωπο. Μιλάμε για Tottenham και Arsenal. Οποιοσδήποτε και ήταν ο προπονητής τότε μπορεί να το έλεγε αυτό. Ναι. Και να σωστά. Το επικαλούτανε. Σωστά. Και οποιοσδήποτε ήταν ο προπονητής του Ajax θα μπορούσε να με καλεστεί αυτό. Δηλαδή να πει: Οκ, okay, ναι, εντάξει, έχετε μια εβδομάδα ξεκούραση. Εδώ παιδιά παίζουμε, εμείς παίζουμε με τα. Και ο Ajax που έχει ξεκινήσει φέτος από το δεύτερο προγραμματικό του Champions League. Έτσι, έχει δώσει νομίζω περισσότερα παιχνίδια από την Tottenham. Παρότι στην Αγγλία έχουν περισσότερα παιχνίδια και περισσότερες οργανώσεις, παρόλα αυτά νομίζω ότι
έχει 6 προκριματικά. Και 6 των ομίλων 12. Ναι. 14, 16. 16 παιχνίδια της Champions League έχει δώσει ο Άγιαξ. Δεν είναι και λίγα. 16 παιχνίδια. Έμα κι άμμος είναι. Να λέμε τώρα και από Ιούλιο. 25 Ιουλίου ξεκίνησε. Μαζί με τον ΠΑΟΚ. Είναι προκριματικό γύρο. 25 Ιουλίου. Είναι μακρύς ο δρόμος. Και είναι 28 από... 30. 30 Απριλίου. 30 είναι. Αν δεν έπαιζε ο Άγιαξ με την τότε να μαντώνει... Θα ήθελες να περάσει, να είναι στον τελικό, να το σηκώσει κιόλας. Ο Άγιαξ. Ναι, ο φετινός Άγιαξ. Θα με ενδιέφερα να τον έβλεπα σε παιχνίδια, όχι με την τότε. Θα ήθελα να το δω με την Μπαρσελόνα. Πάλι με φαβορί, λες. Ναι. Ξεβολεύεται τώρα ίσως. Ναι. Που έχει έναν άλλο ρόλο. Ναι, γιατί τότε να μου το όνομα της Λίβερπουλ ή της Μπαρσελόνα έχει. Ούτε τις παραστάσεις σε αυτό το επίπεδο. Παίζει ρόλο και το κομμάτι των απουσιών πλέον που έχει στο ναι, συγκεκριμένο παιχνίδι. Βέβαια. Λείπει και ο Σον, έτσι, λόγω καρτών. Είναι, λείπει ο Wings, είναι αμφίβολος νομίζω και ο Vertonghen πίσω στην άμυνα. Μαζεύονται πολλές απουσίες. Ναι, είναι πολύ δύσκολο το μάτς για την Tottenham. Με Γιορέντε θα πάει βασικό, λογικά στον De Jong πάνω θα παίξει ο Τέλε. Και ό,τι γίνει. Αυτό που, όχι την σώζει, αυτό που έχει να επιδείξει νομίζω ο Ποκετίνο ήδη κάτι φετινή χρονιά είναι η ικανότητα της τότε να παίζει με την ίδια ευκολία σε τριάδα και τετράδα, που είναι μεγάλο όπλο για μια ομάδα, έτσι. Και από την άλλη τον Άγιαξ, ο οποίος έχει καταφέρει τα όποια μειονεκτήματα έχει, γιατί δεν μπορεί να μην έχει μειονεκτήματα σαφώς οποιαδήποτε ομάδα, να μην τα έχει αφήσει να τα εκμεταλλευτούν. Ναι. Ομάδες όπως η Real Madrid και η Juventus. Και η Juventus. Και περισσότερο η Juventus, γιατί είδε τι έπαθε η Real και θα μπορούσε να είναι καλύτερα προετοιμασμένη. Ναι, ίσως. Γιατί η χρονιά της Real φέτος δείχνει ότι δεν δικαιούταν να ομιλεί για Champions League φέτος. Ενώ η Juventus έκανε το παραπάνω βήμα. Το άνοιγμα, το οικονομικό, τη μεταγραφή που συζητήθηκε όσο καμία άλλη το καλοκαίρι. Τον τρόπο και που πέρασε από τους 16 με την ανατροπή τη μεγάλη που λες ότι. Εντάξει. Ναι. Αλλά να δούμε όμως και οι δύο ομάδες αυτές, και η Real και η Juventus, σε καμία περίπτωση δεν μπορούσαν να ακολουθήσουν το ρυθμό, την ταχύτητα του Άγιαξ. Η Tottenham, η αγγλική Tottenham, ναι, μπορεί ναι. πολύ πιο εύκολα πιστεύω να ακολουθήσει το ρυθμό που μας έδειξε ο Άγιαξ την προηγούμενη παιχνίδια. Εγώ αυτό που περιμένω να δω με αγωνία είναι το πώς θα παρουσιαστεί ο Άγιαξ παίζοντας το πρώτο του παιχνίδι, πέρα από το ότι δεν είναι τόσο outsider όσο τα προηγούμενα και όλα αυτά, το πώς θα παρουσιαστεί παίζοντας το πρώτο παιχνίδι εκτός έδρας, γιατί μέχρι τώρα και στα δύο προηγούμενα νοκάουτ τον είδαμε να πηγαίνει να παίζει τις ρεβάνς εκτός έδρας, ναι. έχοντας μάλιστα αρνητικό αποτέλεσμα. Και να πηγαίνει να παίζει ανοιχτά, να ανεβάζει το ρυθμό για να ψάξει να βρει τις νίκες που βρήκε εμφαντικά κιόλας. Γιατί και στη Γιουβέντους θα μπορούσε να έχει κερδίσει και με μεγαλύτερο σκορ. Αυτή ήταν η εικόνα του αγώνα. Να τον δούμε σήμερα αν θα μπει πάλι με αυτήν την οτροπία, αυτό το σκεπτικό να πάρει μία νίκη σήμερα, να πάει σε αυτό το υψηλό τέμπο. Να ψάξει 1, 2 και 3 γκολ ή αν θα έχει διαφορετική προσέγγιση έχοντας τη ρεβάνση στην έδρα του. Πώς θα διαχειριστεί και τότε να με το μάτς με αυτές τις απουσίες, δηλαδή με. Κυρίως του Σον είναι η νέα απουσία. Ναι, γιατί. Κέιν και Wings Μπράβο. Ήταν ήδη απουσίες. Ο Λαμέλα που τα τελευταία χρόνια ούτως ή άλλως είναι σε βίσμα στο στρατό. Μία μέσα, 10 έξω. Ο Vertonghen είναι θέμα. Και το τι ακριβώς θα κάνει σε περίπτωση που δεν μπορέσει να αγωνιστεί. Είναι σημαντική επιστροφή για την φετινή Tottenham, γιατί όταν των τελευταίων τριών μηνών ο Σισοκό, ποιος προπονήθηκε. Από την άλλη ο Άγιαξ δεν έχει κανένα πρόβλημα. Είναι γεμάτος. Ναι. Όσον αφορά την. Δηλαδή και ακόμα και ο. Ο Μαζραούι μόνο που βλέπω ότι είναι αμφίβολος. Και ο Μαζραούι στα παιχνίδια με την. Στα παιχνίδια με την Ρεάλ. Νομίζω παίξει το 1 από τα 2. Και στα Juventus. Παιχνίδια με την Juventus στο 1 απουσίαζε λόγω κάρτας. Και στο άλλο αντικαταστάθηκε. Στο δεύτερο πρέπει να ήταν που βγήκε νωρίς, ναι. Ναι, και στο πρώτο δεν έπαιζε. Ναι, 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 σωστά. Γι' αυτό το λέω ότι δηλαδή ο Άγιαξ. Στα τελευταία του δύο παιχνίδια στο Champions League
έζησε με αυτήν την απώλεια. Νομίζω αν είναι πάλι ο Τάντιτς. Όχι, να μην είναι. Και ο Ντεγιόν. Και... αυτοί είναι που θα τραβήξουν πάλι το κουμπί. Να μην του πει. Μια φωνή από κάτω. Όχι, να μην είναι. Να φύγετε, να πάτε αλλού. Δεν θέλουμε. Φτάνει. Παίξατε ωραία, σας χαρήκαμε, σας απολαύσαμε, σας αποθεώσαμε έως εδώ. Τα ίδια έλεγα και εγώ, θυμάσαι πρόσφατα. Ούτε ένας μήνας πέρασε. Εγώ λοιπόν για γούρι θα πω ότι. Πολύ δύσκολο. Το κλασικό. Ναι, εντάξει. Δεν αλλάζουν. Και ήρθε η ώρα το ανάλυσε το να δώσει κτάλι στο μισό ανάλυσε το. Δηλαδή υπάρχουν αυτές οι υποθέσεις. Κάτσε εδώ άλλο να δει να πούμε παρά. Κάνουμε ανάλυσε το. Κατάλαβε το ότι κάνει έτσι για να δείξει ότι είμαι ο κακός. Που θα φύγω. Όχι. Θα πάμε λίγο αλλιώς στο επόμενο δύο. Πάντως κλείνοντας, εγώ θα πω πάλι αυτό που βλέποντας πλέον το Champions League χωρίς οπαδική συμπάθεια αφού έχει αποκλειστεί η Juve. Θέλω να δω, σου είπα, τα δύο πιθανά ζευγάρια θέλω να δω στο τελικό. Ή Tottenham Liverpool. Ή Άγιαξ Μπαρτσελόνα. Δεν θέλω άλλες διασταυρώσεις. Τώρα το ποιο θα είναι από τα δύο, αποφασίστε και βρείτε τα. Το Tottenham Liverpool μου αρέσει. Μ' αρέσει γιατί έχει και την Tottenham και δεν έχει και την Μπαρτσελόνα. Είναι δηλαδή win-win η κατάσταση. Σωστά. Μ' αρέσει. Θα δούμε αρχίσει γερμανικές από σήμερα τι θα έχουμε. Λοιπόν, αυτά από το ανάλυσέ το. Ασχοληθήκαμε λίγο με όσα είδαν τα ματάκια μας στην Αγγλία σε πρώτη και δεύτερη κατηγορία. Εκεί που έγινε ο κακός χαμός στην δεύτερη και ο καλός χαμός στην πρώτη. Τον μεγάλο χαμό, γιατί υπήρχε ο καλός, ο κακός και ο μεγάλος χαμός που έγινε στη Γερμανία. Ασχοληθήκαμε λίγο με τον πρώτο ημιτελικό. Πλέον το ραντεβού μας μπαίνει για την Πέμπτη το μεσημέρι, εκεί που θα έχουμε το υλικό και από τους δύο πρώτους ημιτελικούς. Και θα περιμένουμε και τους ημιτελικούς του Europa League. Ακριβώς. Γιατί πλέον ναι, είναι Europa League που δεν σου γεμίζει το μάτι, αλλά πλέον είναι ημιτελικός. Ναι. Δηλαδή. Σφίξαν τα γάλατα. Και ένα μάτσο να μην έχει όλη τη χρονιά από Europa League. Έτσι, τελικούς, θα κάτσε να το δεις. Θα τα δεις. Λοιπόν, αυτά από μένα, να είστε καλά. Αφήνω τη σκυτάλη. Μένετε εδώ στο Λίμπερο. Στο Γιώργο. Να πάμε λίγο αλλιώς το επόμενο δύο ώρο. Να είστε καλά.